Ναμαστέ. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για το Σανκάλπα. Το Σανκάλπα είναι ένας σπόρος που φυτεύουμε στο υποσυνείδητο και κάθε φορά που το επαναλάβετε είναι σαν να το ποτίσετε, να του προσφέρετε φως για να το βοηθάτε να μεγαλώνει. Θα μπορούσατε επίσης να δείτε το Σανκάλπα σαν ένα πρόγραμμα. Είναι το κωδικός ενός προγράμματος που βάλετε εσείς στο υποσυνείδητό σας. Το Σανκάλπα είναι κάτι που δηλώσουμε πάντα στο παρόν, σαν να έχει ήδη γίνει. Το Σανκάλπα στη διάρκεια της Ιόγας Νίδρας το δηλώσουμε στη μορφή μιας περιεκτική φράση με αποφασιστικότητα. Όλες τις αισθήσεις συμμετέχουν στο Σανκάλπα. Τελικά γράψετε μια εντύπωση στο εγκεφάλαιο σας. Και αυτή την εντύπωση θα δημιουργεί ένα πρόγραμμα που από μέσα θα σας κάνει να συμπεριφέρεστε στη ζωή σας με ένα συγκεκριμένο τρόπο και αυτό το τρόπο συμπεριφοράς θα δημιουργεί ακριβώς το Σανκάλπα σας στη ζωή σας. Είναι μαγικό. Γιατί εγώ είμαι άτομα της ελευθερίας και πιστεύω ότι η ψυχή ξέρει τι έχει ανάγκη. Προτιμώ ο καθένας να διαλέξει το Σανκάλπα. Κρατήσουμε το ίδιο Σανκάλπα μέχρι να έχει πραγματοποιηθεί. Όμως, αν αισθανθείτε στην πορεία ότι κάπως το Σανκάλπα σας δεν σας αντιστοιχεί πια, δεν σας εκπροσωπεύει, ότι κάπως ήταν κάτι που σας είχε έρθει από έξω, δεν είναι τελικά αυτό που θέλετε ακριβώς, να το αλλάξετε τότε, ώστε να είναι όσο πιο κοντά την επισημία της ψυχής σας. Μερικές φορές δηλώνοντας την επισημία μας, καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι δική μας, είναι από τους γονείς μας, από την κοινωνία. Είναι κάτι που μας επιβάλλεται χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Και όταν το δηλώσουμε έτσι στη διάρκεια της Ιόγας Νίδρας και ακούσουμε τη φωνή μας να το λέει, ξαφνικά αρχίζουμε να λέμε όχι, δεν είναι αυτό που θέλω. Ο υποσυνείδητος ξέρει πολύ καλύτερα από μας τι έχουμε ανάγκη. Οπότε όταν εσείς θέλετε να είστε ευτυχισμένοι και νομίζετε ότι το να έχετε μια συγκεκριμένη δουλειά θα σας κάνει πιο ευτυχισμένοι, μπορεί να κάνετε λάθος. Άρα όταν ζητήσετε να έχετε μια δουλειά, όταν λέτε έχω αυτή τη δουλειά, έχω μια δουλειά με παιδιά, σαν παράδειγμα, μπορεί αυτή τη δουλειά τελικά να μην είναι αυτό που θα σας κάνει ευτυχισμένος ή ευτυχισμένη. Όμως αν ζητάτε, αν δηλώσετε είμαι ευτυχισμένος, είμαι ευτυχισμένη, αυτό το πρόγραμμα, το σπόρος μέσα σας, θα ελκύει στη ζωή σας, στο εξωτερικό της ζωής σας, τα πράγματα που σας κάνουν πραγματικά ευτυχισμένοι. Επειδή ο υποσυνείδητος ξέρει ακριβώς αυτό που σας κάνει ευτυχισμένοι. Εμείς πολλές φορές το έχουμε ξεχάσει. Και όταν λέτε θέλω μια δουλειά, θέλω ένα σύντροφο, θέλω ευτυχία, δηλώσετε ότι θέλετε. Αυτό ακριβώς θα σας προσφέρει. Η επισημία της ευτυχίας, η επισημία του σύντροφου, η επισημία για μια δουλειά. Το να είμαστε είναι ένα ρόλο που πάρουμε με όλες τις ευθύνες του και το να είμαστε είναι το μέσα που έχετε προς τα έξω, όχι το έξω που έχετε προς τα μέσα. Το Σανκάλπα είναι ένα μαγικό σπόρος, ένα μαγικό πρόγραμμα. Είναι κάτι που βάζουμε βαθιά στο υποσυνείδητό μας και από μέσα εκπέμπει την επισημία μας κάπως, εκπέμπει το είμαι που θέλουμε να είμαστε. Και επειδή από μέσα είμαστε αυτό,
εκπέμπουμε αυτές τις δόνησεις που ταιριάζουν με ακριβώς αυτό που μας βοηθάει να είμαστε αυτό. Και έτσι ολόκληρη η ζωή μας μπορεί να αλλάξει. Είμαι η Βαλέρη Σαγιέ και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε όλοι καλά. Να είμαστε.